Είμαι η Χριστίνα, είμαι από τα Γλυκά Νερά, έχω τελειώσει αισθητική και ραδιοφωνική παραγωγός. Εντάξει. Είχα βαρεθεί, η αλήθεια, να με φιλτράρουν όλοι από τα social ή από τα club με πολύ χύμα τρόπο. Ναι, και μετά τι έγινε, πες. Και ίσως εξελιχθεί σε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Είμαι η Γκούκου, γιατί έτσι το έχω στο Instagram μου. Και σήμερα ήρθα να γνωρίσω ένα ωραίο καγκουράκι. Α, δεν έχει έρθει βρυγκόμενο, έχει έρθει να κάνει υιοθεσία. Ένα καγκουράκι θέλει, από την Αυστραλία, το φέρουμε κατευθείαν, Γκούκου. Γεια. Γεια σου Χριστίνα, Νίκη, βλέπω. Κάναμε κάτι κόκκινο που είναι του έρωτα έτσι. Είναι που το έρωτα. Μήπως και είναι το τυχερό μας. Εντάξει. Και τι θέλεις για να περάσεις ωραία. Θέλω να είναι πιο ψηλός από μένα σίγουρα. Δεν μ' αρέσουν τα κλαμπ καθόλου. Έλα τώρα ρε Γκούκου. Έλα ρε Γκούκου τώρα. Έλα, μην ξεκινάμε έτσι τώρα. Έλα σε παρακαλώ πολύ. Έλα και πες μου την αλήθεια. Αφού πας σε κλαμπ, σε βλέπω. Για ποτό και αυτά δεν πάω πλέον. Λέω. Ναι. Τα έχει κόψει, πήγαινε πιο μικρή στα 13 της. Τώρα που πήγε 18, μεγάλο σου λέει τώρα σοβαρευτούμε σιγά σιγά. Εγώ προετοιμάζω τους πάντες. Όσοι το δείτε γρήγορα, αποθηκεύστε το και θα φάμε μπαν. Προχωράμε. Η Ισλαντίνα τι διαφορά Η έχει. Ισλαντίνα είναι αυτή που ακούει Thanks Slime. Ναι, κακούρις ακούει τρανό. Ρε μαλάκα, τι ακούω. Η μαμά σου τι λέει για όλα αυτά. Την έχω τρελάνει. Αλλά μέχρι πρόσφατα που πήγαινα σε κλαμπ την έπαιρνα μαζί μου, να πίνει ποτό μαζί μου. Και την είχα κάνει τη μαμά μου ένα με μένα. Τη βάζω και ακούει τρανό και τέτοια τύπου. Τρανό δεν είπα πριν. Το τρανό είπα. Ορίστε ρε μαλάκα, το πέτυχα κι αυτό. Που ότι θέλω να είναι το παιδί το σημερινό. Να μοιάζει με το τρανό. Ναι, αυτό έχω ζητήσει. Και να βγει το παιδί μαλάκα με γυαλί τέτοιο μαλάκα. Έτσι. Να βγει γάμο την πουτάνα μου, τι έγινε εκεί μέσα ρε μαλακές. Γάμο την πουτάνα μου. Όπα! Ονομάζομαι Σιδέρης Δημήτρης. Αυτό το γυαλί που ψάχναμε, μάγκες, εδώ είναι. Α, η Τζαμαρία. Μου αρέσει πολύ να προσέχω τον εαυτό μου. Θέλω να είμαι στυπένα από πάνω μέχρι κάτω. Μόνο πόλεμος. Πάμε λίγο κτλ. Μόνο πόλεμος. Πάμε λίγο. Πού πάμε? Τι ακούω? Το Φρύδι τι έπαθε εδώ? Ποιος το χτύπησε κατά λάθος? Μήπως είσαι ο τρανός. Είμαι ο Μαλούμα της Παιανίας. Όχι. Γιατί μου το έκανες αυτό? Όχι ρε Μαλούμα, εσύ είσαι. Το μαλλί τι έπα. Τα μάλλον τα πάψαμα. Σλατίνων σε πω. Μ' αρέσει. Ισπανοκουβανέζος Παιανιώτης. Τι πράγμα. Ισπανοκουβανέζος Παιανιώτης. Ισπανοκουβανέζος Παιανιώτης. Τραβάω ρε γαμώ το σπίτι μου. Την έχω στον πάρει. Την έχω δει. Και έχουμε και κάτι κοινό. Έχετε κάτι κοινό. Φοράτε μαύρα. Δεκαπάζ. Δεκαπάρ. Γεια σου, Χριστίνα. Είναι τιμή μου Δημήτρης. Χάρηκα πολύ. Χάρηκα. Μεγαλύτερη ατάκα φεσίματος θεωρώ όταν γνωρίζεις κάποια. Πες τη να μας. της πεις. Πες τη μας. Είναι τιμή μου. Και τελείωσαν όλα. Αχ, σταμάτα το πε! Σταμάτα Δημήτρη, μη χτυπάς άλλο. Σταμάτα, δεν αντέχω, δεν αντέχω Δημήτρη, δεν αντέχω. Είναι τιμή μου Νικολέτα που είσαι μαζί μας στην κλίση, είναι τιμή μου, τέλειωσαν όλα. Ασκήσω τα ρούχα μου τώρα. Τέλειωσαν όλα. Τι ψάχνεις τώρα? Είναι τιμή μου, ακατάλληλη η ώρα. Πόσο χρονών είσαι? 18. Α, είσαι Του 5 μικρή. είμαι. Εσύ? Είσαι του 5. Εγώ είμαι του 96. Σιγά μωρή το 96, τι έπαθες, θα με τρελάνετε σήμερα ρε παιδιά. Έλα ρε παιδιά. Γιατί σοκαρίστηκε έτσι, κλείσει το στόμα, μπήκα μια μίγα. Με τι ασχολείσαι? Έχω ένα γυμναστήριο στην Παιανία. Την πια. Παιανία. Έχεις ιδέα που είναι? Μένω Γλυκά Νερά. Και Κάνεις βγαίνω πλάκα. στην Παιανία, στην πλατεία. Όλους τους Παιανιώτες τους ξέρω, όλους. Τώρα που τους ξέρει, τους ξέρουμε τώρα, γενικά ρε παιδί μου, έχουμε πιει και ένα καφέ. Θα σου δείξω το Instagram μου. Είμαι influencer. Τι είσαι? Influencer. Ό,τι δηλώσεις είναι στην Ελλάδα. Έχω παίξει βίντεο κλιπ. Όπα. Την Κόσικα, το φεμινιστής. Μη με σκάς. Άμα κάνετε έτσι και ανοίξετε τα κινητά, πατήσετε την εφαρμογή του Instagram και κάνετε λίγο μόνο να μυρίσετε το προφίλ του Instagram, θα μυρίσει βαθιά Ινδία κάτω-κάτω. Βαθιά, μέσα σε κάτι χωριά που έχουν τα iPhone, έχουν 4 ευρώ τα iPhone εκεί κάτω. Πάλι θα σου πάνε σίγουρα. Καλά, εμένα μου πάνε όλα. Έλα, εντάξει. Έλα. Απάνω. Βασικούς. High class. είστε. Το γυαλί σου πάει πάντως, μου αρέσει πάρα πολύ. High class! Τα μάτια κατακόκκινα δεν φαίνεται όμως κάτω από το μαύρο γυάλι. Ο Γουάνκιν είσαι μαλάκα, όντως. Για βάλτε λίγο εδώ. Εγώ. Όχι. Έλα. Έτοιμη για τίμαξη, είσαι και βόλτες. Και ξερόγκαζα. Εμένα μου πάνε για δεν θα λίγο. Σίγουρα. Ναι, Σου μου σίγουρα. βλέπεις. Ναι, μου αρέσει. Βγάζω ένα δυναμισμό. Όχι. Μ' αρέσει. Εγκρίνω. Λοιπόν, θα φλεξάρουμε. Μόνο πόλεμος είναι η ατάκα. Μόνο πόλεμος. Πάμε γερά. Κάποιος μου κάνει πλάκα. Μόνο
πόλεμος, Άγγελε. Μόνο πόλεμος. Να σου πω, ρε Νικολέτα. Ένα δυναμισμό εγώ το βγάζω τώρα. Ναι, τιμή μου, Άγγελε. Τιμή σου, έτσι. Πώς αποφάσισες να έρθεις εδώ? Εγώ χώρισα. Με το που με γνώρισε ήθελα γάμο και παιδιά. Δεν υπήρχε αυτό. Και δεν υπήρχε και το σεξουαλικό κομμάτι προφανώς. Δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Να ακούσω. Μόνο και ακούσω. Αυτό που πάω να ακούσω. Έχω 15 τουάζ. Τα αρχίδια. Και να σου πω τώρα, αδέρφια έχεις? Έχω έναν αδερφό. Δερνή. Πόσο χρονών είναι? 33. Ναι, είναι μεγαλύτερός μου κιόλας. Μπορεί να τον δεις κάποια στιγμή. Στο πολύ μέλλον. Μπορεί να το δεις κάποια στιγμή μπροστά σου. Τυχαία. Χωρίς να το ξέρεις. Από πάνω σου. Χωρίς να έχεις τις αισθήσεις σου. Όλος τυχαία. Μπορεί και να τον δεις. Μπορεί και να μην τον δεις όμως. Έτσι να ξέρεις. Αν προλάβεις. Λοιπόν, αύριο μεθαύριο σας περιμένω με τη μαμά σου για σοβαρή προπόνηση σε μένα. Ωραία. Ωραία. Αυτή είναι η μαμά μου. Είναι 60. Κάτσε μόρι. Γεια σου μαμά της Γκουγκου. Say hi to TikTok. Την κάλεσα να έρθει με τη μελλοντική μου πεθερά στο γυμναστήριο. Τι λέτε μωρέ. Τι λέτε μωρέ. Ποια μελλοντική πεθερά ρε. 4 λεπτά γνωρίζεστε ρε. Ρε παιδάκια μου. Ρε παιδάκια μου. Γιατί σε μένα. 4 λεπτά η μελλοντική μου πεθερά. Εμένα βρήκατε. Μπορώ να σερβίρω. Ναι. Θέλω Ναι. να Δεν μου κουράζεις. το έχει κάνει ποτέ άνθρωπο σε μένα. Στα 18 χρόνια τη ζωή μου δεν το έχει κάνει άνθρωπο. Άσε μας ρε Γκουγκου τώρα. Μέχρι τα 18 εσύ. Ποιος να σε σερβίρει. Δασκάλα στο σχολείο να σε σερβίρει. Μέχρι τώρα σε σερβίρει η μάνα σου στο σπίτι. Σου βάζε να φας. Σου έλειωνε την πατατούλα με τα χορταράκια και στα έκανε και στα δίνε. Τώρα έλα. Εμένα με τρελάνεις τώρα. Άντε. Περισσότερο με κέρδισαν Ναι. το χαμόγελό του, Ναι. το eye contact του Ναι. και όλο του το στυλ. Εντάξει. Εγώ με το που σε είδα βλέπω αυτό το πλατινέ. Ναι, λες πάει. Λέω. Όνα σου. Κι εγώ όταν είδα τι ζευγάρι έχω να αντιμετωπίσω σήμερα το ίδιο είπα. Όνα σου. Όνα σου. Όνα σου. Ταιριάξαμε και στο μαλλί, οπότε δέσαμε. Δεν θα χαλάτε και πολλά λεφτά. Θα παίρνετε την ίδια βαφή και οι δύο. Την περνάτε από ένα χέρι. Σας βάζουν δίπλα-δίπλα τα κεφάλια έτσι. Σας περνάνε το πινέλο έτσι και στους δύο μαζί. Όπως βλέπεις είμαι και δήμαρχος. Άμα κάνεις άλλη μία φορά ψ και ψ και ψ. Έλεος πια. Ψιτ και ψιτ. Και έχω και ένα πολύ σοβαρό μαγαζί. Ναι. Να σε πάω να φάμε πρόβατο. Δεν περίμενα να ακούσω αυτή την κατάληξη στο σοβαρό μαγαζί. Τρως προβατίνα. Εννοείται. Εσύ. Ξεκόλα. Ξεκόλα. Πλάκα Άσε κάνω. εμένα. Όχι ρε μαλάκα. Γεια σου Ζεν. Τρως προβατίνα. Ζεν εσύ τρως προβατίνα. Για πες τώρα για το ερωτικό που έλεγες προηγουμένως. Εγώ είμαι πολύ, πώς να σου πω, προσπαθώ να το φέρω σωστά. Είμαι πολύ top. Δεν μπορώ άλλο, ρε. Λυπάμαι, αλλά αυτό είναι το τελευταίο επεισόδιο. Μετά από αυτό δεν αντέχω. Συγγνώμη. Η καριέρα μου σταματάει εδώ. Συγγνώμη για όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας μέχρι σήμερα. Αυτός ήμουνα. Είναι από πάνω πάντα. Κατάλαβες τι εννοώ. Προσπάθησε να το φανταστείς, λέω ότι θέλω να σου πω. Ναι, γιατί είναι και πολύ δύσκολο να καταλάβεις όταν σου λέει μια κοπέλα: εγώ θέλω να είμαι η από πάνω. Δηλαδή, τι από πάνω. Η από πάνω που μένει στο από πάνω σπίτι. Να δίνεις εντολές. Ναι, μπράβο. Δεν θες να δέχεσαι εντολές. Ναι. Πρέπει να στο βγάζει λίγο. Ναι. Δηλαδή να μου βγάζει ότι θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ, ξέρω. Όπως το βλέπεις θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Ναι. Δεν έχει υπάρξει πιο γρήγορο ναι. Δεν πρόλαβε να τελειώσει η πρόταση. Το πιο γρήγορο ναι στην ιστορία. Εσύ, ναι. Τι ακούω, βοήθεια, βοήθεια. Θα κεράσω εγώ σήμερα. Πας καλά. Θέλω να πληρώσω εγώ σήμερα και στο επόμενο ραντεβού. Κοιτά, θα κεράσεις εσύ. Κοιτά, θα κεράσω πάλι εγώ. Αλλά στο παραπάνω, κοιτά, κοιτά. Σε 4.000 ραντεβού από τώρα. Ακούς. Άκουσες. Θα ήθελα εδώ να κάνεις καθίσματα με τα ακούνια. Θα φάμε όλοι μπαν. Θα ανοίξουμε όλοι buns. Πάνω κάτω του έρχεται τέτοια. Εγώ είδα. Δεν ξέρει γκούκου του έρκ. Να τρελαθούμε τελείως. Bubble butt. Bubble. Το έχεις. Δεν μου. Υπάρχει θέληση εδώ. Υπάρχει θέληση. Φοβερή. Μπράβο. Ναι. Τι βλέπω ρε. Πόλεμος. Λοιπόν, μάκες, αν πριν έκανα πλάκα έστω και 1% ότι είναι το τελευταίο επεισόδιο, τώρα το λέω με σιγουριά. Τέλος. Ήταν το τελευταίο επεισόδιο του Joe TV. Θέλω να σου πω ότι πέρασα πολύ ωραία. Είναι τιμή μου. Είναι τιμή μου. Δεν ξέρω να το πω. Περιμένουμε το δεύτερο ραντεβού τώρα. Θα τραβήξουμε και το δεύτερο. Πρέπει να κάνω και part 2 δηλαδή εγώ τώρα. Όχι ρε μαλάκες. Όχι ρε μαλάκες. Δηλαδή να κάνω και part 2 δηλαδή. Όχι ρε μαλάκες. Θα κάνω και part 2. Θα κάνουμε και part 2. Τρομερό περπάτημα έχεις. Τρομερό περπάτημα. Καλά. Οι έρωτες είναι νερό στη βάρκα μας πάει. Τι είναι, πιο τρομερό περπάτημα.